Πάμε να δοκιμάσουμε μαζί snacks από Βουδαπέστη. Ποιο θα δοκιμάσουμε πρώτο? Πάμε από αλμυρό ή γλυκό? Πάμε αλμυρό. Αλμυρό. Πάμε αλμυρό. Ωραία, ανοίγουμε και τα τρία. Τώρα μας συγχωρείτε, δεν έχουμε ιδέα πώς διαβάζονται, οπότε ναι. Θα δοκιμάσουμε τα αρκουδάκια, τα πομπάρ. Είναι σαν γαριδάκια. Γεια. Α, κακό. Οκ. Λοιπόν, θα κάνουμε γεια μας. Οκ. Α, είναι σαν αρκουδάκι. Κλαίω. Και θα κάνω και ευχή τώρα. Φαντάσου πόσες ευχές θα κάνω σήμερα, γιατί όλα τα δοκιμάζω πρώτη φορά. Πάμε. Εμένα μου αρέσει. Δεν είναι κακό, σαν γαριδάκι Μ' αρέσει. με αλάτι. Νιώθω ότι είναι γνώριμη γεύση, ναι. Νιώθω ότι τα έχω ξαναφάει, ας πούμε. Δεν είναι κάτι που θα πεις ότι αυτή τη γεύση την παίρνω πρώτη φορά. Αλλά ωραίο. Τι βαθμολογείς? Τώρα δεν ξέρω πώς είναι και τα άλλα. Θα του βάλω ένα 6. Θα είμαι αυστηρή. Α, Ένα 6. ωραία, εγώ θα βάλω ένα 7. Είναι οκ, τρώγεται, αλλά δεν τρελάθηκα. Πάμε στα χίο ή τσίο, δεν ξέρω πώς διαβάζονται. Είναι με sour cream και κρεμμύδι. Τέλειο. Αυτό θα μου αρέσει full. Αυτό πρέπει να είναι σαν τύπου Pringles. Αχ, ωραία μυρίζουν. Μυρίζουν φανταστικά. Σε περίμενα! Πάρε. Εντάξει, αυτά είναι αλλού. Εδώ θα βάλω ένα 8. 10. 10. Είναι σαν Pringles, απλά πολύ λεπτά. Είναι top. Όποιος πάει Βουδαπέστη να μου στείλει ένα πακέτο τέτοια. Μια κούτα. Μια κούτα. Και τώρα πάμε να δοκιμάσουμε Lay's. Που είναι με τυρί και καυτερές πιπεριές. Αυτό δεν θα πάει καλά. Αχ, αυτά είναι σαν ράφλς. Εν τω μεταξύ είναι Lay's, τι ράφλς. Αλλά οκ. Έκλεψαν την ιδέα. Ναι. Έτοιμοι. Νομίζω δεν έχω ξαναδεί τέτοιο σχήμα Lay's. Τα Lay's δεν είναι Flat. ή όχι. Ναι. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Επόμενο. Οκ. Νερό. Είναι μπαρούτι. Δεν έχει τυχαία φωτιά εδώ, παιδιά. Δεν είναι απλά το σχέδιο. Καίει πάρα πολύ. Εμένα μου αρέσουν τα καυτερά, αλλά αυτό καίει πάρα πολύ. Δεν θα βάλω, θα βάλω ένα 5 και πολύ είναι. Όχι. Λοιπόν, μισό. Παρόλο που καίει, γευστικά είναι ωραίο. Θα του βάλω ένα 8. Θα πάρεις κι άλλο ρηθυρίο. Όχι, όχι. Όχι, κατακάγκα. Ωραία, Για πάμε. κάποιον που του αρέσουν τα καυτερά όμως είναι... Ναι, σίγουρα. Είναι δεκαράκι. Όχι καίει, γιατί σου καίει τη γλώσσα και από κάτω από τη γλώσσα. Ναι. Από εδώ μέχρι εδώ καίγομαι τώρα. Και πάμε στα γλυκά. Θα δοκιμάσουμε τα After Eight. Να σου πω την αλήθεια, δεν φαίνεται νόστιμο. Τώρα θα δείξει, δεν ξέρω. Τι, νομίζω η γεύση του είναι βασικά σοκολατάκια με γέμιση μέντας. Νομίζω ότι μοιάζει με αυτά που πουλάνε στα Lidl. Έχεις δοκιμάσει κάτι μικρά με μέντα? Α, είναι τέλειο γιατί είναι σακουλάκια. Α, πολύ ωραίο. Ευτυχώς είναι γάλακτος. Οπότε, τι ωραίο. να δοκιμάσουμε. Πανέμορφο σχέδιο. Μυρίζει όντως μέντα. Έντονα. Έτοιμη. Έχει ακραία νόστιμη σοκολάτα και το χαλάει μέντα, ρε φίλε. Δηλαδή, δεν μου αρέσει η γεύση της μέντας, αλλά η σοκολάτα του είναι πεντανόστιμη. Θα βάλω ένα 6 στα 10. Θα βάλω ένα... Η σοκολάτα είναι τέλεια, θα βάλω ένα 5 για τη σοκολάτα και το άλλο 5 το χάλασε μέντα. Συνεχίζουμε με αυτή τη σοκολάτα που από ό,τι έμαθα βασικά τα snacks μου τα έχει φέρει το αγόρι μου από Βουδαπέστη και μας είπε ότι αυτό εδώ πέρα είναι μία από τις πιο διάσημες σοκολάτες της Βουδαπέστης. Ενθουσιάζομαι. Οπότε θα τη δοκιμάσουμε. Είναι φανταστική γιατί έχει μια νεραϊδούλα μπροστά και είναι pop-up κάπως. Πιάσε. Ναι, είναι πανέμορφη. Τέλειο. Τώρα. Και ανυπομονώ να δω αν θα έχει και από μέσα σχέδιο η σοκολάτα. Κοίτα. Καλά, ακραίο.
Είναι κάπως έτσι από μέσα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Έτοιμη. Έτοιμη. Δεν είναι κακό. Πάρα πολύ ωραίο. Σαν κακάο είναι πιο πολύ. Είναι... δεν είναι τόσο να σε λιγώνει. Τώρα δεν ξέρω αν είναι λιωμένη, αν αλλιώς θα ήταν σκληρή, αλλά ξέρεις, μου θυμίζει πραλίνα. Α, οκ. Ναι. Αυτή η φύτη της, δηλαδή το βάζεις στο στόμα και λιώνει. Δεν χρειάζεται να δαγκώσεις. Έχει υπέροχη γεύση. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Όχι, εντάξει, έχουμε ακόμα να δοκιμάσουμε πολλά. Τι θα βάλεις? Θα της βάλω ένα 9. Μ' άρεσε. Και εγώ ένα 9. Ήταν ωραία. Και έχουμε και αυτά τα σοκολατάκια σε μια τέλεια συσκευασία. Η οποία πρέπει να είναι πολύ τουριστική συσκευασία. Μάλλον. Δηλαδή είναι για να την πάρει ο τουρίστας, δεν είναι για να την πάρει ο ντόπιος. Είναι και αυτά σε σακουλάκια. Τι ωραίο. Α, τέλειο. Πρέπει να είναι στρογγύλο από μέσα. Ή όχι. Όχι. Το μάθουμε. Ναι. Μεγάλο. Είναι έτσι. Έτοιμη? Έτοιμη. Δείτε την υφή από μέσα. Νομίζω. Τι έχει μέσα? Είναι δαμάσκινο με σοκολάτα. Εμένα δεν μ' άρεσε. Αλήθεια. Ναι. Εμένα μου θυμίζει πολύ αυτά που έχουμε, τα κόκκινα που έχουν μέσα λικέρ. Με το κερασάκι. Δεν τρελαίνω με το σοκολατάκι με το λικέρ. Έχει μέσα φρούτο. Δαμάσκινο. Ναι, έχει δαμάσκινο. Εντάξει, δεν τρελάθηκα. Όχι. Από μένα είναι όχι. Θα του βάλω ένα 2 στα 10. Εμένα μου άρεσε. Θα του βάλω ένα 8 στα 10. Είναι πολύ στις γεύσεις μου. Αυτά ήταν όλα τα snacks από Βουδαπέστη. Γράψτε μας στα σχόλια από ποια άλλη χώρα θα θέλατε να κάνουμε. Και νομίζω ότι έχουμε ξεχωρίσει αυτό και οι δύο πιο πολύ. Σίγουρα. Που θα τα φάμε σίγουρα. Τώρα είμαστε στο πάρκο. Θα τα φάω τώρα. Κάνε follow για να μην χάσεις και τα snacks από την επόμενη χώρα. Ciao, ciao, bye.